Θα ξεκινήσουμε παρουσιάζοντάς σας ένα βίντεο του 2000, το οποίο καταγράφει τη συνάντηση του τότε Πάπα Ιωάννη Παύλου με τον Αρχιεπίσκοπο της Ελλάδας στο Ρίο. Δεν θέλετε να το συνδέσετε αυτό εδώ. Αφού είπες δεν έχει εικόνα. Δεν ακούγεται. Το λόγο έχει ο γραμματέας. Λοιπόν, μετά την πρώτη εκλογή του Φραγκίσκου το Μάρτιο του 2013, οι δύο εκκλησίες μοιάζουν να γύρισαν σελίδα στη μεταξύ τους σχέσεις. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος ταξίδεψε στη Ρώμη για να συμμετάσχει στην ενθρόνηση του νέου Πάπα. 2 εβδομάδες αργότερα, Πάπας και Οικουμενικός Πατριάρχης συναντήθηκαν για μία ακόμη φορά στη Ρώμη. Αυτή τη φορά στους κήπους του Βατικανού, για να προσευχηθούν υπέρ ειρήνης από κοινού με τον Ισραηλινό πρόεδρο Σιμών Περές και τον πρόεδρο της Παλαιστινιακής Αρχής Μαχμούντ Αμπάς. Στο προήμιο της νέας συνάντησης με τον Πάπα Φραγκίσκο, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος έκανε λόγο για προσωπική φιλία που το συνέδεε με το προκαθήμενο της Καθολικής Εκκλησίας, τονίζοντας ότι η νέα ανταλλαγή απόψεων θα επηρεάσει θετικά τη σχέση των δύο εκκλησιών. Η προσέγγιση μεταξύ των δύο εκκλησιών είναι ζήτημα που αφορά ολόκληρη την Ορθοδοξία. Εξάλλου, το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει αναλάβει σημαντικές πρωτοβουλίες για την προώθηση του οικουμενικού διαλόγου. Το λόγο έχει η δεύτερη γραμματέας. Σκοπός της επίσκεψης του Πάπα στην Άγκυρα είναι η συνάντηση με τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο για τον εορτασμό της γιορτής του Αποστόλου Ανδρέα. Παράλληλα, η συνάντηση με τον πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν και τον πρωθυπουργό Αχμέντ Νταβότογλου έχει πολιτική σημασία δεδομένων των εξελίξεων στη Συρία και το Ιράκ. Άλλωστε, η Τουρκία έχει γίνει τελευταία τόπος καταφυγής χιλιάδων χριστιανών που εγκατέλειψαν τις εστίες τους για να αποφύγουν την εξόδωση από την επέλαση των τζιχαντιστών. Τη δεδομένη όμως χρονική συγκυρία, η επίσκεψη του Πάπα Φραγκίσκου στο Φανάρι έχει ιδιαίτερη ιστορική σημασία. Η επαναπροσέγγιση της Ορθοδόξου και Καθολικής Εκκλησίας είναι ένας μακροπρόθεσμος στόχος που τέθηκε πριν από περίπου 50 χρόνια. Ήταν το Δεκέμβριο του 1963, όταν ο τότε Πάπας Παύλος VI, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Συμβουλίου του Βατικανού, ανακοίνωνε ότι θα συναντηθεί στους Αγίους Τόπους με τον Οικουμενικό Πατριάρχη Αθηναγόρη. Η συνάντηση είχε ως απτό αποτέλεσμα την έναρξη του οικουμενικού διαλόγου, ο οποίος ωστόσο ατόνισε τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Το λόγο έχει και πάλι πρώτη. Η Θεολογική Σχολή της Χάλκης έχει γραφειοκρατικές προφάσεις. Η τουρκική κυβέρνηση εμφανίζεται ανυποχώρητη. Οι χριστιανοί της Κωνσταντινούπολης ελπίζουν ότι ο Πάπας Φραγκίσκος θα συμβάλει ώστε η σχολή να ανοίξει και πάλι τις πύλες της για την εκπαίδευση των ιερέων. Ο Πάπας Φραγκίσκος αναμένεται να ενημερωθεί και για τις διαφωνίες γύρω από το μέλλον της Αγίας Σοφίας.
Επί 1000 χρόνια ήταν ο καθεδρικός ναός για τους Έλληνες της πόλης, αργότερα οι Τούρκοι τον μετέτρεψαν σε τζαμί. Σήμερα είναι μουσείο. Ακραίοι μουσουλμάνοι συγκέντρωσαν περισσότερες από 15 εκατομμύρια υπογραφές για να μετατραπεί το μουσείο σε τζαμί. Η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε μουσουλμανικό τέμενο θα ήταν ένα ακόμη χτύπημα για τη μικρή ελληνική κοινότητα της πόλης. Και τώρα θα παρουσιάσουμε ακόμα ένα βίντεο με την πρόσφατη συνάντηση του Πάπα Φραγκίσκου και του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Χριστό, μπορείς να προχωρήσεις. Και τώρα οι ιστορικοί θα θέσουν το ιστορικό πλαίσιο που έχει προηγηθεί μεταξύ των σχέσεων Καθολικής και Ορθόδοξης Εκκλησίας. Εκεί που είσαι, στράτο. Το σχίσμα μεταξύ Δυτικής και Ανατολικής Εκκλησίας είναι σαφέστατα ένα θρησκευτικό ζήτημα, με σημαντικές βέβαια πολιτικές προεκτάσεις που εμφανίστηκαν τον 11ο και τον 10ο αιώνα, δημιουργώντας μια επικείμενη κρίση. Αρχικά παρατηρείται ενδυνάμωση του παπισμού, η οποία οδήγησε σε υπεριαλιστική πολιτική της Δυτικής Εκκλησίας. Παράλληλα, το Βυζάντιο έπρεπε να αντιμετωπίσει τις επιθέσεις των Ορμανδών και των Τούρκων, και ενώ χρειαζόταν τη βοήθεια του Πάπα, αυτός αρνήθηκε να βοηθήσει λόγω προηγούμενων θρησκευτικών διαμαχών, δηλαδή το Φιλιόκοπο. Έπειτα ακολούθησαν σταυροφορίες, οι οποίες μετέφεραν το πρόβλημα των σχέσεων των δύο εκκλησιών. Οι διαφορετικές αντιλήψεις των μετριοπαθών Βυζαντινών και των διατεθειμένων να πολεμήσουν για την πίστη των Δυτικών ως προς τις σταυροφορίες μετέτρεψαν την πρώτη σταυροφορία σε διαμάχη με αφορμή την πόλη της Αντιοχίας. Η διχόνοια αυτή οξύνθηκε στη δεύτερη και στην τρίτη σταυροφορία, παρά τις κάποιες πολιτικές δυνάμεις επιρροής που επιθυμούσαν την αποφυγή τυχόν ρήξης. Παράλληλα με τις σταυροφορίες, τα Ιταλικά παράκτια κράτη ανέβηκαν την εμπορική τους ισχύ. Εξαιτίας μάλιστα της απελπιστικής οικονομικής κατάστασης της Ανατολής, οι αυτοκράτορες βαλαιστές παραχώρησαν πολλά προνόμια σε αυτούς, επιδιώκοντας μια μικρή έστω οικονομική ανάπτυξη. Έτσι, το διεθνές εμπόριο του Βυζαντίου βρισκόταν τώρα στα χέρια των Λατίνων. Οι Ελλαδονοί τους μάλιστα εξόργησε τους Βυζαντινούς, με αποτέλεσμα οι τελευταίοι να αντιδράσουν με τη σφαγή των Λατίνων στην Κωνσταντινούπολη το 1182. Όλες αυτές οι αιτίες οδήγησαν στη δεύτερη σταυροφορία, κατά την οποία συνέβη και η άλλωση της Κωνσταντινούπολης. Αποτέλεσμα αυτή ήταν η εξοδευτέρωση του Βυζαντίου. Τότε, και ενώ ο Πάπας είχε την ευκαιρία να επαναφέρει τις καλές σχέσεις μεταξύ Ανατολής και Δύσης, φαίνεται πως στηρούνταν συμπάθεια και κατανόηση. Χαρακτηριστικό πάντως και το σχίσμα των δύο εκκλησιών είναι πως, εάν αυτό είχε προκύψει μόνο από θεολογικά αίτια, θα μπορούσε να έχει αντιμετωπιστεί όπως είχε γίνει και παλαιότερα. Ωστόσο, τα αίτια δεν ήταν τόσο επιφανειακά. Η στρατιωτική επιθετικότητα των Ορμανδών, η εμπορική επιθετικότητα των Ιταλικών παράκτων πόλεων και ολόκληρη κίνηση των σταυροφοριών ήταν οι βαθύτερες αιτίες της ρήξης. Η Δύση επιθυμούσε την υποταγή της Ανατολής, αλλά η Ανατολή δεν ήταν πρόθυμη να συμβεί κάτι τέτοιο, με αποτέλεσμα δύο αυτοκρατορίες να μην συνυπάρξουν ποτέ ξανά στο μέλλον. Το επόμενο θέμα είναι το Φιλιόκβε. Θα θέλαμε να καλέσουμε τους εκπροσώπους της Καθολικής Εκκλησίας. Έχουν εδώ το μικρόφωνο ήδη. Η Καθολική Εκκλησία πιστεύει... Η Καθολική Εκκλησία πιστεύει σε μια Αγία και ομοούσια και αδιαίρετη τριάδα, ακριβώς όπως και η Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία.
Η Καθολική Εκκλησία, ακριβώς όπως και η Ορθόδοξη, πιστεύει ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται μόνο από τον Πατέρα, αλλά προέρχεται μέσω του Πατέρα και του Υιού. Στα λατινικά δεν υπάρχει λέξη εκπορεύεται στο σύμβολο της πίστεως, αλλά η λέξη προέρχεται, προσέτει. Να διαβάσω και το λατινικό. Λέει δηλαδή, et in spiritum sanctum dominum et vivificantem vicum Patre Filioque προσέτει. Και στο Πνεύμα το Άγιο το Κύριο το Ζωοποιό, το εκ του Πατρός προερχόμενο. Όταν συντάχθηκε το σύμβολο της πίστεως στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στην Νίκαια, το 325 μετά Χριστό, το οποίο ολοκληρώθηκε στη δεύτερη Σύνοδο, στην Κωνσταντινούπολη του 381 μετά Χριστό, και όλο αυτό έγινε επειδή η λέξη εκπορεύεται δεν μπορούσε να αποδοθεί στα λατινικά ορθά, όπως στα ελληνικά, και γι' αυτό χρησιμοποιήθηκε η λέξη προσέτει. Επίσης, το θέμα του Φιλιόκβε έχει τεθεί και από τους πατέρες, αλλά στη Σύνοδο στο Τολέδο, το 589 μετά Χριστό, όπου οι Ισπανοί για να καταπολεμήσουν την αίρεση του Αρείου εισήγαγαν στο σύμβολο το Φιλιόκβε, εφόσον μάλιστα τα λατινικά ήταν η επίσημη γλώσσα της Εκκλησίας. Η Ρώμη, αν ήξερε ότι το Φιλιόκβε είναι δογματικά ορθό, απέρριψε την προσθήκη λόγω του συντηρισμού της. Αργότερα, τον 9ο αιώνα, επί Καρλομάγνου, αν και επικράτησε το Φιλιόκβε, ο Πάπας Λέων ο Τρίτος αντέδρασε και μάλιστα έγραψε σε χρυσή στήλη το σύμβολο χωρίς την προσθήκη του Φιλιόκβε. Στην ουσία, όμως πρόκειται για διόρθωση και όχι για προσθήκη μίας και δεν άλλαξε τίποτε στην διδασκαλία της Εκκλησίας για το Άγιο Πνεύμα. Στη Σύνοδο Φεράρας, Φλωρεντίας, 1431, οι δύο εκκλησίες συμφώνησαν πάνω σε αυτό. Πρώτος κανόνας, εκπόρευση εκ του Πατρός διά του Υιού. Η μόνη διαφορά που υπάρχει ανάμεσα σε καθολική και ορθόδοξη εκκλησία είναι ως προς την ενότητα της τριάδας και τα πρόσωπα αυτής, που καταλήγει βέβαια στο ίδιο πράγμα, την ομοούσια και αδιαίρετη τριάδα. Η καθολική εκκλησία ξεκινά από την ενότητα του Θεού και καταλήγει στα πρόσωπα. Ενώ αντίστροφα η ορθόδοξη εκκλησία ξεκινάει από τα πρόσωπα και καταλήγει στην ενότητα του Θεού. Συνεπώς η κατάληξη είναι ίδια. Το λόγο για το ίδιο θέμα έχουν οι Ορθόδοξοι πρόσωποι. Το Φιλιόκβε αρχικά ήταν ένα θέμα καθαρά γλωσσολογικό που προέκυψε από την λάθος μεταφορά του ρήματος από τα ελληνικά στα λατινικά. Όπως προανέφεραν, την αδυναμία να μεταφραστεί το ρήμα εκπορεύεται. Ωστόσο, στη συνέχεια, επομένως, αρχικά δεν ήταν ούτε αιρετικό, ούτε κατά ανάγκη διαφορετικό από αυτό που θα έλεγε η Ανατολή. Ωστόσο, στη συνέχεια πήρε μεγαλύτερες διαστάσεις όταν πέρασε μέσα στο σύμβολο της πίστεως στην Ισπανία τον 6ο αιώνα, από αδυναμία διακρίσεως μεταξύ οικονομίας και θεολογίας. Στη Σύνοδο του Τολέδου, όταν ο βασιλιάς Ρικαρέντος, πολύ φανατικός προς τη νέα του πίστη, πρώην Αριανός, νόμισε ότι θα ενίσχυε αυτή την πίστη του, τη θεότητα, αν υποστήριζε ότι το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται και εκ του Υιού. Ωστόσο, δεν έλαβε υπόψη τη διάκριση αυτή την πολύ σημαντική μεταξύ θεολογίας και οικονομίας. Ο Πάπας αρχικά, για πολιτικούς λόγους, δεν θέλησε να ενισχύσει την εκστρατεία του Καρλομάγνου και δεν επέτρεψε την εισαγωγή του Φιλιόκβε στο σύμβολο της πίστεως. Φτάνοντας όμως στις αρχές του 11ου αιώνα, εισάγεται επισήμως στη Ρώμη και τότε πλέον γενικεύεται και στη Δύση και περνάει γενικότερα στην νοοτροπία της Δυτικής Εκκλησίας. Οι πατέρες της Ανατολής σταμάτησαν στην απλή διαπίστωση της τριαδικής υπάρξεως του Θεού και ξεχώρισαν τις σχέσεις που έχει η τριαδική ύπαρξη του Θεού αιώνια. Σε πολύ γενικές γραμμές, όλα στην οικονομία ξεκινούν από τον Πατέρα και όλα επανέρχονται σε Αυτόν. Καθώς ο Πατήρ θέλησε να ενώσει τον Χριστό με το άκτιστο και τον κόσμο με τον εαυτό του. Επομένως, η πρωτοβουλία για την ύπαρξη της Εκκλησίας είναι του Πατρός. Η Εκκλησία εντάσσεται μέσα στο τριαδικό πλάνο,
κατά το οποίο ο πατήρ ευδοκεί, ο Υιός είναι αυτός που προσφέρει τον εαυτό του για να ενσωματωθεί η κτήση και να έρθει σε σχέση με τον Θεό Πατέρα, και το Πνεύμα είναι αυτό που ελευθερώνει την κτήση από τα όρια, τους περιορισμούς του κτιστού. Έτσι, πρέπει να διατηρήσουμε την αρχή ότι μόνο ο πατήρ είναι ο αίτιος και ο Υιός με κανένα λόγο στο φιλιόκβε δεν μπορεί να νοηθεί ως συναίτιος της υπάρξεως του Πνεύματος. Καθώς αν εισάγουμε και δεύτερο αίτιο τον Υιό, τότε κινδυνεύουμε να πέσουμε σε δύο θεούς. Για να αποφύγουν αυτό το πρόβλημα οι καθολικοί, δηλαδή την ύπαρξη δύο θεών, πιστεύουν ότι ο Θεός δεν είναι ο Πατέρας, αλλά μία ουσία. Έτσι, για τους δυτικούς, ο Θεός είναι μία ουσία και όχι το πρόσωπο του Πατέρα. Αυτό δεν εισάγει μόνο την ειδωλολατρία στον παπισμό, καθώς θεωρείται ότι η παπική εκκλησία είναι η αντανάκλαση της ουσίας στη γη, ενώ οι υπόλοιπες εκκλησίες είναι αντανάκλαση των τριών προσώπων, το οποίο είναι υποδιέστερα από την ουσία. Με αυτό καθιστά στην ουσία τον Πατέρα δούλο της ουσίας, καθώς τα χαρακτηριστικά του δεν προέρχονται από τον ίδιο, δεν έχει τα χαρακτηριστικά που έχει από τη θέλησή του, αλλά επειδή του τα υπαγορεύει η ουσία. Με τον τρόπο αυτό καταργεί τη ελευθερία ως απαραίτητο συστατικό για την ομοίωση με τον Θεό και καταρρέει ολόκληρο το σωτηριολογικό δόγμα της χριστιανικής πίστης, και με τον τρόπο αυτό στην Καθολική Εκκλησία δεν υπάρχει δυνατότητα του πιστού να φτάσει στη θέωση, δηλαδή να γίνει όμοιος με τον Θεό, και υπάρχει το πρότυπο του Θεού κριτή και τιμωρού, και ο πιστός τον φοβάται και δεν μπορεί να γίνει είδος με αυτόν. Το επόμενο θέμα είναι το παπικό πρωτείο. Το λόγο έχουν και πάλι εκπρόσωποι της Καθολικής Εκκλησίας. Το πρωτείο του Πέτρου, ως ιδρυτού της Εκκλησίας της Ρώμης, κληρονομεί Δυνατά και καθαρά τα λέμε, σαν να τα πιστεύουμε αυτά. Ο Κύριος υπόσχεται στον Πέτρο ότι επάνω του θα οικοδομήσει την Εκκλησία και θα τον καταστήσει θεμέλιο αυτής, δίνοντας τα κλειδιά τα οποία αποτελούν σύμβολο εξουσίας. Μόνο ο Πέτρος παίρνει τα κλειδιά, άρα καταλαβαίνουμε με αυτόν τον τρόπο ένα πρωτείο και είναι αρχηγός με όλες τις εξουσίες εκ των μελών της εξουσίας. Μάλιστα, ο Κύριος λέει στον Πέτρο: Σίμων Ιωαννά, αγαπάς με πλοίον τούτο, βός και τα αρνιά μου, ποίμενε τα πρόβατά μου. Κατά τη γλώσσα της Γραφής, τα ρήματα βοσκό και ποιμένο σημαίνουν οδηγό και κυβερνό. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, ονόμασε τον Πέτρο ανώτατο αρχηγό της Εκκλησίας. Κατά τον Λουκά, ο Ιησούς προσευχήθηκε για τον Πέτρο, ώστε να μην μειωθεί η πίστη του και να στηρίξει τους αδελφούς του στην πίστη. Η προσευχή του Ιησού είναι πάντα αποτελεσματική, έτσι η αλάνθαστη πίστη του Πέτρου θα είναι πάντα κανόνας των Αποστόλων, των ποιμένων και των πιστών. Το πρωτείο του Πέτρου αποδεικνύεται και από τον τρόπο που μιλούν οι Ευαγγελιστές γι' αυτόν. Οι πατέρες τόσο της Ανατολικής όσο και της Δυτικής Εκκλησίας ομοφόνος αναγνωρίζουν το πρωτείο του Πέτρου. Ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας και αφήνει τον Πέτρο ως τοποτηρητή του επί της γης, ως διδάσκαλος, αμετακίνητος και αλάνθαστος. Στην πίστη ως Πέτρα παραμένει για πάντα. Η Εκκλησία είναι μία μοναρχία και μάλιστα βασιλεία, και ο Κύριος δίνει τα κλειδιά της βασιλείας των ουρανών στον Πέτρο. Αυτή η δικαιοδοσία συνεχίζει στους διαδόχους του Πέτρου, τους επισκόπους, δηλαδή της Ρώμης. Το αλλά αυτό δεν μας αφήνει περιθώριο για να μην αποδεχόμαστε τα λόγια του Κυρίου. Ο διάδοχος του Πέτρου είναι ο Πάπας. Για το αλάθητο του Πάπα πρέπει να ξέρουμε πως μόνο αλάθητος είναι ο Θεός του. Ο Πάπας μπορεί να αμαρτήσει, αλλά με την ειδική συμπαράσταση του Αγίου Πνεύματος, ως διάδοχος του Αγίου Πέτρου, προφυλάσσεται από την πλάνη. Το αλάθητος δόγμα πίστεως ορίζεται με το υποκείμενο, όρους, αντικείμενο, αιτία και αποτέλεσμα. Πρώτον, το υποκείμενο του αλάθητου είναι ο Ρωμαίος Ποντίφικας, το πρόσωπο που νόμιμος εξελέγει και δέχτηκε να είναι επίσκοπος της Ρώμης. Δεύτερον, η αιτία του αλάθητου δεν είναι οι ηθικές διανοητικές ιδιότητες του Ποντίφικα, ούτε οι έρευνες που θα μπορούσε να κάνει σε μια καθορισμένη διδασκάλια, αλλά το ότι έχει τη συμπαράσταση του Αγίου Πνεύματος. Αυτό δεν αποκλείει την έρευνα, η οποία όμως είναι απαραίτητη. Τρίτον,
Αντικείμενο του αλάθητου είναι εκείνα που αφορούν την πίστη και τα ήθη. Τέταρτον, ο Πάπας πρέπει να μιλήσει κάνοντας χρήση της εξουσίας του, την πληρότητά της, ως διάδοχος του Πέτρου και πρώτος ολόκληρου της Εκκλησίας. Αν κάποιος από αυτούς τους 4 όρους λείπει, δεν υφίσταται το αλάθητο. Το λόγο έχουν οι Ορθόδοξοι πρόεδροι. Λοιπόν, εμείς υποστηρίζουμε την αντίθετη άποψη, δηλαδή την Ορθόδοξη άποψη. Η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι δυνατόν να αναγνωρίσει τα δόγματα του Πρωτείου και του αλάθητου του Πάπα. Δεν δέχεται οποιαδήποτε αγιογραφική καταχώρηση αυτού και του δόγματος ή οποιαδήποτε αναφορά στην αρχαία παράδοση της Εκκλησίας. Ενώ κεντρικό πρωτείο του πατριψισμού αποτελεί το αλάθητο και το πρωτείο, σκοπός τους είναι η ισχυροποίηση του Πάπα και η αποδοχή οποιαδήποτε αιρετικής διδασκαλίας του από το ποιμνιό του. Τα δόγματα όμως αυτά είναι αντίθετα με κάθε χριστιανική λογική και παράδοση, αντίθετα με το ίδιο το Ευαγγέλιο. Το χωρίο σύ Πέτρος και επιτάφια την πέτρα οικοδομήσου μου την εκκλησία και πύλα άβου που κατησχίσου συν αυτής, δεν έχει καμία σχέση με τον Πάπα της Ρώμης. Η εκκλησία που ίδρυσε ο Κύριος είναι θεμελιωμένη στην ομολογία του Πέτρου, ότι δηλαδή ο Χριστός είναι όντως Υιός του Θεού και στο πρόσωπό του ενώθηκε ο Θεός και ο άνθρωπος. Έτσι οι Ορθόδοξοι αναγνωρίζουν τον Πάπα τυπικά πρώτο ως προς τη τιμή, δηλαδή πρώτο μεταξύ ίσων, primus inter pares. Επίσης όμως και από την ιστορία αποδεικνύεται ότι το πρωτείο και το αλάθητο απορρίπτονται. Συγκεκριμένα, στην Αποστολική Σύνοδο, πρώτη Σύνοδο των Ιερουσαλήμων, προεδρεύει ο Απόστολος Ιάκωβος, όχι ο Πέτρος. Μάλιστα, η Σύνοδος των Αποστόλων είναι ανώτερη από κάθε Απόστολο και από τον Απόστολο Πέτρο. Έτσι, για τους Ορθόδοξους, η Οικουμενική Σύνοδο είναι το αλάθητο στόμα των Ορθοδόξων, αφού οι ιεράρχες που συμμετέχουν σε αυτές εκφράζουν την άποψή τους εν πνεύματι Αγίο. Τέλος, τίθεται και το εξής ερώτημα. Ακόμα και αν παραδεχτούμε οποιαδήποτε πρωτείο του Πέτρου, γιατί αυτό να το συνεχίζει ο Πάπας της Ρώμης και όχι οι άλλοι επίσκοποι που εγκαταστάθηκαν από τον Απόστολο Πέτρο, όπως ο επίσκοπος Αντιοχίας? Το λόγο έχουν τώρα για το θέμα των αναζήμων οι καθολικοί εκπρόσωποι. Η Καθολική Εκκλησία χρησιμοποιεί για τη Θεία Λειτουργία άζυμο άρτο και ίνο με λίγες σταγόνες νερού. Αυτή η συνήθεια μας έχει παραδοθεί από τον ίδιο τον Ιησού Χριστό, ο οποίος κατά το μυστικό δείπνο προσέφερε στους μαθητές του άρτο και ίνο, που μέσω του Αγίου Πνεύματος μετουσίωσε σε σώμα και αίμα Χριστού. Σε κάθε Θεία Ευχαριστία, στον άρτο και στον ίνο βρίσκονται πραγματικά και ουσιοδός το σώμα, το αίμα, η ψυχή και η θεότητα του Ιησού Χριστού. Αυτό άλλωστε πιστοποιείται από πολλές πηγές, ανάμεσα στις οποίες αναφορές του Αγίου Ειρηναίου, του Γρηγόριου Νήσι και του Αγίου Χρυσοστόμου. Η Παπική Εκκλησία, σε αντίθεση με την Ορθόδοξη, χρησιμοποιεί άζυμο άρτο. Σύμφωνα με τους Ευαγγελιστές Ματθαίο, Λουκά και Μάρκο, ο Ιησούς τέλεσε το Πάσχα κατά την πρώτη μέρα των Αζήμων. Η γιορτή των Αζήμων ήταν μια επταήμερη γιορτή, κατά την οποία καταναλώνονταν μόνο ο άζυμος άρτος. Έτσι, ο Χριστός χρησιμοποιεί άζυμο άρτο και η Εκκλησία μας ακολουθεί αυτή την παράδοση, αφού ο Ιησούς τα είχε ορίσει αλλιώς αν έτσι έπρεπε. Ο Απόστολος Παύλος χαρακτηρίζει το άζυμο ψωμί της καθαρότητας και της αλήθειας, και το προζύμι, που είναι παλιά ζύμη, ζύμη της αμαρτίας και της πονηριάς. Σύμφωνα με τις αντιλήψεις της εποχής, η ζύμωση κατέστρεφε την καθαρότητα του ψωμιού. Επίσης, η Καθολική Εκκλησία προσθέτει λίγες σταγόνες ύδατος στον ίνο με τα εξής επιχειρήματα. Πρώτον, κατά το Ιουδαϊκό έθιμο, στο ποτήρι του Πάσχα αναμειγνύεται και λίγο νερό, διότι από τα πλευρά του Ιησού εξήλθε αίμα και είδωρ, και διότι αυτή η ένωση επικονεί στις δύο φύσεις του Ιησού Χριστού. Το λόγο για το ίδιο θέμα έχουν οι πρόσωποι της Ορθόδοξης. Ο Χριστός συνέφαγε μετά των μαθητών του εις των μυστικών δείπνων τη άρτων και όχι ένσης. Ο μυστικός δείπνος έγινε τη Μεγάλη Πέμπτη, δηλαδή 2 μέρες πριν από το Σάββατο, το οποίο ήταν το Πάσχα των Εβραίων. Η διάρκεια της ημέρας είναι από εσπερινό σε εσπερινό, δηλαδή από βράδυ σε βράδυ. Η διάρκεια των αζήμων ήταν 7 ημέρες και άρχιζε εφεσπέρας της παραμονής του Πάσχα, δηλαδή τη Μεγάλη Παρασκευή, το βράδυ.
Εδώ υπάρχει μια σύγχυση με τους καθολικούς στην εξής φράση. Στο στίχο 12 του Ευαγγέλιου του Μάρκου, στο 14ο κεφάλαιο, υπάρχει φράση «τη δε πρώτη το αναζήμα». Η λέξη πρώτη προέρχεται από το αρχαίο ελληνικό προ, που είναι η προηγούμενη. Δηλαδή, μία μέρα πριν από το άζημα, τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ, έγινε ο μυστικός δείπνος. Και εστιόντων αυτών λαβών ο Ιησούς, άρτων και όχι άτζημων, ευλογήσας, έκλασε και έδωσε αυτής στους μαθητάς. Δηλαδή, εδώ πέρα, τονίζεται ότι ο Ιησούς έδωσε στους μαθητές του άρτων και όχι άτζημων και η Μεγάλη Πέμπτη ήταν η μέρα πριν τη Μεγάλη Παρασκευή, οπότε είχε τη δυνατότητα να του δώσει άρτο και δεν υπήρχε τίποτα που δεν επιτρεπόταν. Τα άσμα άρχισαν την άλλη μέρα, όπως τονίστηκε, τη Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ προς το Σάββατο, σύμφωνα με τον Μωσαϊκό νόμο, ο οποίος αναφέρει στο 5ο κεφάλαιο της Εξόδου. Αφού έφαγαν, τη Μεγάλη Παρασκευή το πρωί πήγαν τον Ιησού στον Πιλάτο και εκεί οι αρχιερείς δεν εισήλθαν στο πρετόριο για να μην μοιαστώσει, αλλά είναι φαγός στο Πάσχα, που άρχεται το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής προς το Σάββατο. Έτσι, η Μεγάλη Παρασκευή ήταν η παραμονή του Πάσχα των Εβραίων. Το άσμα λοιπόν, το αρνί και οτιδήποτε άλλο, σύμφωνα με τον Μωσαϊκό νόμο, όπως τονίστηκε, τα έτρωγαν την Παρασκευή το βράδυ προς το Σάββατο. Έτσι, απαγορεύεται από τον νόμο η πρόσωση των άσμων πριν από το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής. Ο Χριστός δεν συνέφαγε μαζί με τους μαθητές του το εβραϊκό Πάσχα, αλλά το νέο Πάσχα. Αυτό διαφαίνεται από το γεγονός ότι δεν αναφέρεται η κοσσίνου, κανονιστικό δείπνο. Επίσης, από την αφήγηση του Ευαγγελιστή Ιωάννη, προκύπτει ότι ο μυστικός δείπνος έγινε πριν τη Κυριακή του Πάσχα, οπότε δεν υπήρχαν άσμα. Ο Κύριος σταυρώθηκε την Παρασκευή του Εβραϊκού Πάσχα. Την παραμονή της σταύρωσής του έφαγε μαζί με τους μαθητές του στο κοινό Πάσχα. Τέλος, ο Σίμων Κυριναίος επιστρέφει από τους ανθρώπους του τη Μεγάλη Παρασκευή, οπότε δεν γινόταν εν τέλει να εργάζεται εάν είχε ήδη αρχίσει το Εβραϊκό Πάσχα. Ακούστηκαν οι απόψεις και των δύο πλευρών. Τώρα θα παρακολουθήσουμε τους θεολόγους να μας πληροφορήσουν για την πρώτη παγκόσμια σύγκληση σχετικά με το Συμβούλιο των Εκκλησιών. Όπως έχει χαρακτηριστικά πει ο Πάτερ Φλωρόφσκι, θα πρέπει να επιδιώκουμε την ενότητα ή την επανένωση των χριστιανών ή των εκκλησιών, όχι γιατί κάτι τέτοιο θα μας έκανε αποτελεσματικότερους ή θα μας έδινε καλύτερα εφόδια στο έργο της Ιεραποστολής, αλλά γιατί η ενότητα αποτελεί θεϊκή επιταγή, τον θείο σκοπό και το σχέδιο της θείας οικονομίας, γιατί η ενότητα ανήκει στην ίδια την ουσία του χριστιανισμού. Έτσι λοιπόν, στα πλαίσια της ενότητας και της επανένωσης των εκκλησιών και των χριστιανών, ιδρύθηκε το 1948 στο Άμστερνταμ της Ολλανδίας το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Αφορμή υπήρξαν οι πολιτικές συνθήκες της εποχής και διάφορες κοινωνικές, οικονομικές και ηθικές επιπτώσεις στην ζωή αλλά και τη δράση των εκκλησιών, οι οποίες τις όθησαν να αναζητήσουν κοινούς τρόπους θεραπείας για την αντιμετώπιση των κοινωνικών προβλημάτων. Ωστόσο, το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών κατά περιόδους έδινε την εντύπωση ότι υιοθετεί μια ηγετική στάση απέναντι στις εκκλησίες μέλη. Έτσι, η Ορθόδοξη Εκκλησία προσπάθησε να κατοχυρώσει το ρόλο της και επιλήφθηκε της παρουσίας και της μαρτυρίας της στο πλαίσιο του Παγκόσμιου Συμβουλίου Εκκλησιών. Αποφασίστηκε λοιπόν πως το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών δεν είναι δυνατό να βρίσκεται πάνω από τις εκκλησίες μέλη του, παρά μόνο να λειτουργεί ως αρρωγός της κοινής τους απόφασης για τη σύγκληση και πιθανή ένωση των εκκλησιών. Έτσι, στα πλαίσια αυτών των αποφάσεων, η Ορθόδοξη Εκκλησία υποστήριξε κάποιες θέσεις όσον αφορά το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και τη λειτουργία του. Πρώτον, αν και στόχος του θεσμού αυτού είναι η ενότητα των χριστιανικών εκκλησιών και ομολογιών, σύμφωνα με την Ορθόδοξη Εκκλησία αυτή δεν είναι εφικτή, εφόσον οι προτεσταντικές ομολογίες δεν αναγνωρίζουν ότι η αποστολική πίστη είναι αυτή της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Δεύτερον, ο στόχος του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών έχει ως υπόβαθρο την προτεσταντική εκκλησιολογία, η οποία πρεσβεύει την ύπαρξη μιας αουράτου Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Ωστόσο, η άποψη αυτή, σύμφωνα με η άποψη αυτή των Ορθοδόξων, σύμφωνα με τους Ορθόδοξους,
Οι Ορθόδοξοι θεωρούν ότι αποτελούν το πλήρωμα της αποστολικής πίστεως και της εν Χριστώ ζωής. Επίσης, στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών υπάρχει η τάση να επεκταθεί η διακριστιανική ενότητα και να συμπεριλάβει όλες τις θρησκείες του κόσμου. Αυτή η ενότητα όμως για την Ορθόδοξη Εκκλησία είναι εντελώς απαράδεκτη, διότι ναι, μεν η σωτηρία προσφέρεται από το Θεό σε όλους τους ανθρώπους, αλλά οι άνθρωποι την απορρίπτουν ακολουθώντας διαφορετικούς δρόμους. Επιπλέον, ορισμένες προτεσταντικές ομάδες απαιτούν από το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών επίσημο βήμα για να ζητήσουν να τους αναγνωριστούν ακραίες αντιευαγγελικές ηθικές επιλογές, όπως είναι για παράδειγμα η ομοφυλοφιλία. Η Ορθόδοξος Εκκλησία όμως δεν μπορεί να αγνοήσει την ευαγγελική διδασκαλία και να συμπορευτεί με την ανομία. Και τέλος, αλλοιώνεται το φρόνημα των Ορθοδόξων, πράγμα το οποίο φυσικά εγκυμονεί κινδύνους για τη μελλοντική πορεία της Εκκλησίας στον σύγχρονο κόσμο. Επομένως, η συμμετοχή των Ορθοδόξων στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών δεν αποβαίνει προς όφελος ούτε των Ορθοδόξων, ούτε των Ετεροδόξων. Και τέλος, οι κοινωνιολόγοι έχουν εκφράσει την άποψή τους σχετικά με τον λόγο για τον οποίο είναι αναγκαία μια σύγκληση των εκκλησιών. Παρακάτω, θα σας παρουσιάσουμε τους λόγους για τους οποίους καθίσταται αναγκαία μια σύγκληση εκκλησιών για να συζητήσει και να επέλθει θεμάτων κοινωνικών και ηθικών. Ιδιαίτερα στον 21ο αιώνα, μαζί με την ραγδαία ανάπτυξη της επιστήμης και της τεχνολογίας, αλλά και την οικονομική κρίση, έχει επέλθει κρίση σε αξίες, θεσμούς και ιδανικά. Η έννοια της ζωής αρχικά, ενώ παλαιότερα είχε ως κέντρο τον Χριστό και ήταν πιο κοντά στην θρησκευτική ζωή, σήμερα υπάρχει περισσότερο ενδιαφέρον για τα ζώα και παράλληλη περιφρόνηση του ανθρώπου. Ακόμα, υπάρχει κρίση της ελευθερίας. Στοιχειώδεις ελευθερίες καταπατούνται από κάθε λογής τυραννίας και καθεστώτα, αλλά και οργανώσεις. Ένα πρόσφατο παράδειγμα ήταν η τρομοκρατική επίθεση των τζιχαντιστών στο Παρίσι. Οι τζιχαντιστές είναι μια πιο φανατική μορφή της Αλ-Κάιντα. Επίσης, έχουν διασαρευθεί οι ανθρώπινες σχέσεις. Σήμερα βασίζονται πλέον στο συμφέρον, λόγω κιόλας του έντονου καταναλωτισμού που επικρατεί σήμερα. Ένας άλλος τομέας που υφίσταται κρίση είναι η εργασία. Υπάρχει εξάρτηση του εργαζομένου από τους υπολογιστές και κάθε λογής μηχανήματα και έτσι αναιρείται κάθε έννοια δημιουργικής διάθεσης και δεν επιτελεί η εργασία του σκοπό της που είναι η ολοκλήρωση του ατόμου. Ακόμα, επικρατεί αδιαφορία για την πολιτική. Οι άνθρωποι ενδιαφέρονται περισσότερο για το προσωπικό και οικογενειακό του συμφέρον παρά για το κοινό. Το σχολείο ως θεσμός ακόμα δεν αποβλέπει στην ολόκληρη επιμόρφωση του ατόμου. Οι μαθητές ανταγωνίζονται μεταξύ τους και δεν προετοιμάζονται για τα επαγγελματικά τους αδιέξοδο που τους επιφυλάσσει η έξοδος προς από το Λύκειο. Τέλος, ο γάμος και η οικογένεια ταλανίζονται πολύ στις μέρες μας. Αυτό μπορούμε εύκολα να το παρατηρήσουμε μέσα από το αυξημένο ποσοστό διαζυγίων, είτε και από τα επεισόδια βίας μέσα στην οικογένεια. Επίσης, ένα εξίσου σημαντικό πρόβλημα που απασχολεί τη σύγχρονη χριστιανική κοινότητα είναι τα προβλήματα επιβίωσης που αντιμετωπίζουν οι χριστιανοί σε διάφορα μέρη του πλανήτη, καθώς ο χριστιανισμός απειλείται με εξαφάνιση από τις αρχαίες κοιτίδες του στη Μέση Ανατολή και στην Αίγυπτο, είτε λόγω αναταραχών ποικίλης φύσεως, είτε λόγω των μουσουλμανικών καθεστώτων που επικρατούν στις περιοχές αυτές, ενώ παράλληλα τα τρομοκρατικά κτυπήματα που συμβαίνουν σε Ευρώπη, Ρωσία και σε αφρικανικές χώρες έχουν ως συνέπεια την απώλεια πολλών ζώων. Επιπλέον, όλοι είμαστε μάρτυρες της αδυναμίας μας να ξεπεράσουμε τον εθνικισμό μας και τον εθνοφιλετισμό μας, καθώς οι χριστιανοί πολλές φορές αισθάνονται δέσμοι της εθνικής καταγωγής και θυσιάζουν την χριστιανική πίστη τους στο βωμό των εθνικών συμφερόντων τους. Παράλληλα, ένα άλλο πρόβλημα που απασχολεί
σήμερα την Εκκλησία είναι το θέμα της ομοφυλοφιλίας, καθώς η Εκκλησία οφείλει να πάρει ξεκάθαρη θέση εναντίον του γάμου των ομοφυλόφιλων. Τέλος, θέματα βιοειθικής που έχουν προκύψει λόγω της ταχυδαίας ανάπτυξης της τεχνολογίας κρίνουν απαραίτητη την άμεση αντιμετώπιση τους. Για παράδειγμα, οι τεχνολογίες υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, η μεταμοσχεύση ιστών και οργάνων, καθώς και η ευθανασία, η εκτός γάμου τεκνογωνία και τα γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα. Προς την κατεύθυνση αυτή, η Εκκλησία έχει κάνει σημαντικά βήματα με τη σύσταση της Επιτροπής Βιοειθικής, η οποία αποτελείται από διαπρεπείς επιστήμονες, κυρίως πανεπιστημιακούς, που συνδυάζουν το κύρος της θέσης τους και την επιστημονική ακτιότητα με το σεβασμό προς την Εκκλησία και την κοινωνική ευαισθησία. Τα κυρίως θέματα που απασχολούν την Βιοειθική Επιτροπή είναι το θέμα της ηθικής των μεταμοσχεύσεων, των μεθόδων υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και της ευθανασίας. Παράλληλα, ασχολείται και με άλλα θέματα στον τομέα αυτό, όπως είναι το πρόβλημα των γλωστοκυτάρων. Από τα παραπάνω, λοιπόν, συμπεραίνουμε ότι για την αποτελεσματική αντιμετώπιση των ζητημάτων αυτών κρίνεται πιθανώς αναγκαία η προσέγγιση και συνεργασία των δύο εκκλησιών, προκειμένου να επιτευχθεί η βελτίωση της κατάστασης που απασχολεί σήμερα τους χριστιανούς. Με τον τρόπο αυτό τελείωσε το συνέδριο σχετικά με τις διάφορες καθολικής και ορθόδοξης εκκλησίας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε όλους για την προσοχή σας. Εδώ, θα ήθελα τώρα να ρωτήσω λίγο τους μαθητές μας, αφού συμμετείχαν σε αυτό το σενάριο το οποίο στήσαμε, ποια είναι η προσωπική τους άποψη πλέον, έξω από τους ρόλους τους, κατά πόσο είναι εφικτή σήμερα μία συνένωση, μία σύγκληση των δύο εκκλησιών, με βάση τα όσα διαβάσατε και ίσως αυτά τα τις επιπλέον γνώσεις που πήρατε. Αν θεωρείτε εσείς προσωπικά ότι είναι εφικτή σήμερα η ένωση των δύο εκκλησιών. Χρήστο. Με τον τωρινό Πάπα είναι το πιο πιθανό, πιστεύω. Αν ήταν ο προηγούμενος, δεν θα το πίστευα, αλλά τώρα ναι. Ναι, αλλά πάντα υπάρχουν δύο μέρη. Εγώ πιστεύω από την πλευρά της Ορθοδοξίας είναι πρόθυμη και επειδή και ο Πάπας ο τωρινός είναι πρόθυμος. Ότι ίσως να προχωρήσουμε. Ποιο θεωρείτε ότι είναι το βασικότερο, η βασικότερη διαφορά ανάμεσα σε εμάς που καθιστά δύσκολη την ένωση, ανάμεσα σε εμάς και τους καθολικούς? Πιστεύω η ισχυροποίηση του Πάπα από τους καθολικούς, δηλαδή ότι έχουμε τον Πάπα, το λάθη του Πάπα και το Παπικό Πρωτείο. Γιατί οι άλλες είναι μικρές διαφορές του Πάπα στα δόγματα του Πάπα σε λέξεις ουσιαστικά. Ενώ αυτό δίνει στον Πάπα το δικαίωμα να ψηφίσει μόνος του, να διακηρύσει μόνος του δόγματα, τα οποία πρέπει όλοι οι καθολικοί να ακολουθούν. Στην ουσία, ίσως και γι' αυτό, μέσα από τους λόγους σας που ίσως να μην ακούστηκαν καλά και στα παιδιά, συνδέεται το φιλόκριτο με το πρωτείο. Γιατί αυτό ισχυριστήκατε οι Ορθόδοξοι, έτσι, με αυτόν τον λόγο έτσι δικαιολογήσατε τη σύνδεση πρωτείου και φιλόκριτο. Θεωρείτε παρόλα αυτά ότι είναι αναγκαία να γίνει μια τέτοια σύγκληση, δηλαδή προκειμένου να προχωρήσουν, να βοηθήσουν, ο σκοπός της Εκκλησίας είναι ο άνθρωπος. Άρα, προκειμένου να προχωρήσουν στην βοήθεια που μπορούν να προσφέρουν σήμερα στον άνθρωπο και στην κοινωνία, θεωρείτε ότι είναι απαραίτητη? Είπε ο Χρήστος ότι ίσως με τον Πάπα αυτό να βάλουν λίγο νερό στο κρασί του στην ουσία και να προχωρήσουν. Αν και θεωρούμε ότι το πρωτείο είναι θέμα στο οποίο είναι αδύνατο και λόγω παράδοσης της Καθολικής Εκκλησίας να υποχωρήσουν. Θεωρείτε ότι είναι αναγκαία προκειμένου να βοηθήσουν τον άνθρωπο η ένωση των δύο εκκλησιών? Τι λέτε? Δεν χρειάζονται θεωρητικές γνώσεις γι' αυτό. Ποιος? Αναστασία. Μπορούν, εκτός από το να οι δύο εκκλησίες να ενωθούν, μπορούν και να συνεργαστούν ώστε να βοηθήσουν τον άνθρωπο, όπως λέτε και εσείς. Δεν χρειάζεται, δεν είναι απαραίτητα πάντα να ενωθούν, επειδή έχουν μεγάλες διαφορές και είναι δύσκολο το γεγονός ότι όπως και το Παπικό Πρωτείο να το καταργήσουν ουσιαστικά για να μπορέσουν να έρθουν κοντά οι δύο εκκλησίες. Οπότε μπορούν στη συνεργασία να βοηθήσουν. Για να λυθούν, είναι σημαντικά τα θέματα που μας έθεσαν τα κορίτσια η Κατερίνα και η Ιλιάνα, τα οποία απασχολούν σήμερα τους ανθρώπους. Χρειάζεται η βοήθεια της Εκκλησίας σε αυτά τα θέματα. Κατερίνα. Ναι, βέβαια, και είναι ύψης της σημασίας
επειδή ακριβώς οι χριστιανοί βρίσκονται διασκορπισμένοι σε όλο τον κόσμο, ίσως να είναι δύσκολο να αντιμετωπιστούν, ας πούμε, αν οι δύο εκκλησίες δράσουν μεμονωμένα. Είναι δηλαδή τέτοιες μεγάλες σημασίες στα συστήματα και σπουδαιότητας που εγώ πιστεύω πως είναι απαραίτητη η σύγκληση των εκκλησιών. Δηλαδή, με αμοιβαίους συμβιβασμούς, ίσως να μην επιτευχθεί η ένωση, αλλά τουλάχιστον να προσεγγίσουν η μία την άλλη. Άλλος, Εγώ πάλι πιστεύω ότι δεν πρόκειται, λόγω της ισχυρογνωμοσύνης και των δύο, δεν πρόκειται να βρεθεί κάποια λύση. Οπότε η κάθε εκκλησία πρέπει να βγάλει αυτές τις αποφάσεις. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι θα μπορέσει να βρεθεί μια κοινή λύση και για τις δύο. Διότι απλά έχουν αντίθετες απόψεις σε πολλά θέματα. Μιλάς για τα δογματικά και εκκλησιολογικά θέματα ή για τα κοινωνικά θέματα και τα ηθικά που μας απασχολούν? Και για αυτά. Μάλιστα. Αυτό που... Ήθελα να ρωτήσω με βάση αυτά που είπαν και τα παιδιά. Μας ανέφεραν η ομάδα των παιδιών που ανέλαβε το ρόλο των ιστορικών ότι υπήρξαν κάποιες δεδομένες ιστορικές και πολιτικές συνθήκες που ευνόησαν, αν δεν θέλουμε να πούμε ίσως ότι προκάλεσαν, αλλά τουλάχιστον ευνόησαν το σχίσμα, την περίοδο εκείνη, το 1054. Θεωρείται ότι σήμερα κάποιες δεδομένες, πέρα από το θεολογικό παράγοντα, υπάρχουν κάποιες δεδομένες ιστορικές ή πολιτικές συνθήκες που μπορούν να στρέψουν τα πράγματα προς την αντίθετη κατεύθυνση ή και που να τα διατηρήσουν στην ίδια κατεύθυνση. Πώς αντιλαμβάνεστε δηλαδή το σημερινό ιστορικό, πολιτικό γίγνεσθε, πώς μπορεί να επηρεάσει είτε την Ένωση είτε την διατήρηση του σχίσματος. Με βάση τις σημερινές συνθήκες, πολιτικές και ιστορικές, ποια νομίζετε ότι θα είναι η εξέλιξη? Ευνοεί το σημερινό ιστορικό, πολιτικό περιβάλλον την Ένωση ή τη διατήρηση του σχίσματος? Οι εξελίξεις όπως τις βιώνουμε σήμερα, ήδη κάποια πράγματα τα αναφέρετε και εσείς. Βασικά όχι, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές ανισότητες και σε μια ένωση, για να δημιουργηθεί μια ένωση, πρέπει τα μέλη της να είναι ίσα. Ακούγεται λογικό. Και τώρα εντάξει, στην Ευρώπη και το Μητροπολείο δεν μπορούν να βγουν οι ισχυρές χώρες να κάνουν μια ένωση της. Όπως γίνεται και τώρα. Δεν μπορεί αυτό να μετατραπεί σε κάτι θρησκευτικό. Δηλαδή πάλι πίσω, ας πούμε, από τον καθολικισμό υπάρχει και να πεις πάλι με κάποιες ισχυρές δυνάμεις όπως τότε υπήρχαν και υπάρχει ένα παιχνίδι πάλι ανταγωνισμού. Και πάνω σε αυτό που πιστεύω ότι ίσως ίσα-ίσα γίνει αντί να ουσιαστικά να γίνουν συμβιβασμοί. Ναι, αντί να γίνουν συμβιβασμοί και από τις δύο πλευρές, θα γίνει πιο έντονη όλη αυτή η κατάσταση και θα περάσει ακόμη περισσότερο στο θρησκευτικό κομμάτι αυτή η έννοια του πρωτείου και του ότι κάποιοι θα κυριαρχούν επί των υπολείπων. Ναι. Ας το κλείσουμε εδώ πέρα, γιατί και οι κυρίες πρέπει να κλείσουν το μάθημά τους. Ευχαριστούμε τα παιδιά. Να ευχαριστήσουμε τον Μάκη το τμήμα που μας έκανε της θεολογίας και όλους τους άλλους φοιτητές που έχετε την καλοσύνη να παρακολουθήσετε αυτή τη διδακτική διδασκαλία. Απλώς θέλουμε να σας επισημάνουμε για μια ακόμη φορά ότι δυστυχώς ο νέος τρόπος λειτουργίας του Λυκείου, η πίεση ίσως με τις αλλαγές οι οποίες έχουν επέλθει, θα έχετε ακούσει προφανώς για την περίφημη τράπεζα των θεμάτων και της ΠΑΚ, δεν δημιουργούν ένα κλίμα ευνοϊκό για την προώθηση τέτοιου είδους δράσεων. Παρά τα αυτά, εμείς το κάναμε, αλλά μπορεί να καθυστερήσαμε ίσως κάπου την ύλη μας, να θυσιάσουμε κάποια θέματα της τράπεζας θεμάτων προκειμένου να προχωρήσουμε σε μια τέτοια δράση. Το κάναμε όμως γιατί πιστεύουμε στην αξία τέτοιου είδους δράσεων. Θα θέλαμε και εμείς πραγματικά να είχαμε λίγο περισσότερο χρόνο ώστε να δουλέψουμε πέρα από το καθαρά θρησκευτικό κομμάτι και το κομμάτι της παρουσίασης των όλων αυτών των θεμάτων. Ίσως μπορεί να συμμετέχει την άποψη ότι ήταν έτσι λίγο τυπική η παράθεση των απόψεων. Εδώ ομολογούμε ότι ίσως δεν είχαμε τον απαιτούμενο χρόνο και να είναι πιο πιεστικά τα πράγματα, ώστε να επεξεργαστούμε καλύτερα και αυτό το κομμάτι. Σας ευχαριστούμε λοιπόν θερμά όλους και τους φοιτητές και τους μαθητές. Επιτρέπετε και εμένα. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε στο πρόσωπο του κυρίου Διευθυντή, του κυρίου Φιλίππου, όλο το σχολείο που μας δέχτηκε σήμερα εδώ, στο πλαίσιο της πρακτικής άσκησης διδακτικού και τους παιδιούς συναδέλφους, την κυρία
Λάνη και τον κύριο Σαλονικίδη που οργάνωσαν αυτό το πράγμα, διότι είναι κάτι πρωτοποριακό να παρουσιάζεται αυτό το πράγμα. Η γραμματοποίηση, η εμβίωση, όπως είπαμε, η αλλιώς η συνέχεια των παλαιότερων ρόλων, το παιχνίδι των ρόλων είναι μερικά χαρακτηριστικά που δεν τα συναντούμε συχνά. Και αυτό το κάνει πιο ελκυστικό και πιο ίσως μας δίνει τα θεμέλια μιας πιο αποτελεσματικής διδασκαλίας. Σας ευχαριστούμε θερμά και ελπίζουμε να μας δεχτείτε και άλλες φορές για την φιλοξενία στην οποία σας ευχαριστούμε.